Το ραδιοφωνικό πρόγραμμα λοιπόν συνεχίζεται μέσα από τα site στο διαδίκτυο, μέσα από το γνωστό site του Πανεπιστημίου, που από την πρώτη στιγμή ήταν μαζί μας, δεν σταμάτησε λεπτό ούτε το ραδιοφωνικό αλλά ούτε το τηλεοπτικό σήμα, όπως έχετε την ευκαιρία να παρακολουθείτε αυτές τις μέρες. Και νομίζω ότι αυτό ήταν το μεγάλο σύνθημα, το σύνθημα στην ανοιχτή που λέμε και λέτε, που φωνάζουμε και φωνάζετε, ότι δόθηκε μια μεγάλη ευκαιρία τώρα στη δημόσια τηλεφωνία να αποδείξει πως με ένα είδος αυτοδιαχείρισης κατάφερε να βρίσκεται στον αέρα όλες αυτές τις ατέλειωτες ώρες. Και βέβαια γι' αυτό δεν είναι μόνο τα πρόσωπα που υπάρχουν στις τηλεοπτικές οθόνες μπροστά, δεν είναι μόνο οι φωνές που ακούτε στο ραδιόφωνο, αλλά είναι όλοι οι συνάδελφοι, οι συνεργάτες, τεχνικοί, όλο το τεχνικό προσωπικό που σύσσωμα από την πρώτη μέρα, είναι μια εβδομάδα σήμερα, κρατάνε ζωντανή την υπόθεση της η ζωή καλή, καλησπέρα.